Επειδή τα σκάλουν λόγια που μου έκαναν το πνεύμα μου. Θυμάμαι σαν αυτά που είχα πει στις σαλάνες που έπαιζα με φίλους που δεν είχαν ονόματα και λέγανε να ρωτώμουμε αίματα και κόμματα. Γύριζα στο σπίτι, η μάνα μου με μάλωνε. Πιο συγχωρεμένος ο παππούς μου με καμάλωνε. Όταν η καρδιά αλλού έτρεχε η σκέψη μου, παιχνίδι τα πήγαμε. Για κάθε μέρα λέξη μου αυτή κι άλλες φορές. Είχα χαθαίο γέρος μου κάθε φορά που τιμών ή έπαιρνε το μέρος μου. Ναι, λοιπόν, δεν έπαψα καβούκια μόνο έγραψα. Ξέτρεψα στη μέση και εγώ μόνο φίλε ξέγραψα. Και έφτασε στιγμή για κάτι δικαιώθηκα και κι άλλο που δεν έφταιγα ολόκληρα χρεώθηκα. Πλήρωσα το τίμημα από το ξεκίνημα. Βρέθηκα αντιμέτωπο μόνο το κυβούκι. Γιατί ήμουν αυτό που τόνισε παλιότικο με ένα δικό μου τρόπο, λίγο πιο περισσότερο. Δεν κάνω επανάσταση, απλά σου άλλη διάσταση. Διάλεξα ρόλο της ενάρης του έναρξη. Άσταση σε μένα, στη χαρτίδα και στην πένα, κι όσα μας πληγώσα περασμένα, ξεχασμένα. Σκύβω και πάλι μόνος πάλι. Πάλι μια αμφιβάλλοντος και πίνω από το μπουκάλι πάλι. Η ανάσα κρέμεται από τα χείλη. Πάλι είμαι μόνος, μπρος και καρδιάς του φίλη. Εδώ που φτάσαμε λοιπόν, δεν έχω τι να πω. Με δύο ρήμες, σας αποχαιρετώ.